Καλημέρα, καλημέρα από τη Μάλαγα της Ισπανίας. Είμαι αποφασισμένη να μιλήσω ισπανικά. Θα νιώσω όπως νιώθεις εσύ όταν μιλάς ελληνικά στην Ελλάδα. Do you speak Greek? Do you speak Greek? Do you speak Greek? Yeah, have a fantastic weekend, everyone. I love you all. Okay, gracias. La cámara ahí. ¡Vamos! 4 pinchos de pollo y 2 pinchos de gambas. Esta es ensalada. Gracias. Βρήκαμε σουβλάκια και στη Μάλαγα. La cuenta, por favor. La cuenta, por favor. La cuenta, por favor. Το θυμάσαι? La cuenta, por favor. Καλά, δεν ήταν και τόσο εύκολο. Περίμενε να σου πω την ιστορία μου. Γεια μας. Αυτή είναι η πρώτη μου φορά στην Ισπανία. Έρχεται το λεωφορείο. Εύκολο. Από πάντα με εγωίτευε η ισπανική κουλτούρα και η γλώσσα. Δεν ξέρω ακριβώς πώς ξεκίνησε αυτό το πάθος. Ποτέ δεν είχα πάει στην Ισπανία, ούτε γνώριζα κανέναν Ισπανόφωνο. Κι όμως, τα Ισπανικά ήταν πάντα η γλώσσα της καρδιάς μου. Επιτέλους, έχω την ευκαιρία να ζήσω από κοντά αυτόν τον πολιτισμό που με εγωιτεύει τόσο πολύ. Αλλά η πραγματικότητα είναι διαφορετική από τα βιβλία. Είναι άλλο να διαβάζεις για έναν τόπο και άλλο να τον ζεις. Στην αρχή νιώθω μια απόσταση, μια μικρή αμηχανία. Μαλαγέτα. Είναι η στιγμή που συνειδητοποιείς πόσο νέο και άγνωστο είναι. Και είμαι σίγουρη ότι όλοι έχουμε περάσει αυτό το πρώτο βήμα. Ήρθα στη Μάλαγα για να βρω μια Θεσσαλονίκη. Τη δυσκολία, τον φόβο, την αμηχανία. Μπαρτσελώνα ή Ρεάλ Μαδρίτης, τι να αγοράσουμε? Αλλά είναι επίσης η στιγμή Φτάσαμε στα Φάρο, la Farola. που ανάβει η σπίθα της περιέργειας. Και από εδώ ξεκινάει η εμπειρία. Καλημέρα, καλημέρα από τη Σεβίλη σήμερα. Από την πρώτη στιγμή που βρέθηκα εδώ, η περιέργεια με έκανε να κοιτάζω γύρω μου με νέα μάτια. Κάθε ήχος, κάθε μυρωδιά, κάθε έκφραση στους δρόμους της Ανδαλουσίας μου διδάσκει κάτι που κανένα βιβλίο δεν μπορεί. Μαθαίνω να καταλαβαίνω όχι μόνο τη γλώσσα, αλλά και τους ανθρώπους, τον τρόπο που ζουν και εκφράζονται. Και μέσα σε αυτές τις στιγμές η περιέργεια γίνεται γνώση.
Η γνώση γίνεται σύνδεση και το ταξίδι γίνεται αληθινό και προσωπικό. Θέλω να το ζήσω. Αυτή την εβδομάδα στην Μάλαγα έχει ένα φέρια, ένα τοπικό πανηγύρι. Παντού χορεύουν φλαμέγκο. Όλες φοράνε στολές και ένα λουλούδι στα μαλλιά. Ντρέπομαι πολύ, ρώτησα πόσο κάνει. Dos 50. Dos 50. Sí. Αλλά δεν κατάλαβα τι είπε. Can you tell me in English how much it is? This is 250. Ωραία. Και μετά... ξέρω. I didn't understand. Oh, yeah. Έλα. Okay. Προχωράμε. Έτοιμοι! Οι λέξεις που έμαθα ζωντανεύουν γιατί τις χρησιμοποιώ. Κάθε λάθος, κάθε γέλιο, κάθε στιγμή με μαθαίνει κάτι καινούριο. Τώρα δεν παρατηρώ απλώς, βυθίζομαι σε κάθε στιγμή, αφήνομαι και συμμετέχω. Αλλά πάντα θα υπάρχει ένα τέρας. Και πρέπει να το αντιμετωπίσεις. Πρώτη φορά θα πω στη Ρόδα. Κάθε νέο βήμα είναι μια δοκιμασία θάρρους. Και κάθε ιστορία έχει το τέρας της. Τρομακτικό, απειλητικό, έτοιμο να σε κατασπαράξει. Είμαι σίγουρη ότι θα το νικήσεις. Και όταν το κάνεις, θα καταφέρεις μαγικά πράγματα. Hola. Dime. Dos expresos. Podemos comprar un billete en sí. Dobles sin azúcar. Y un agua, por favor. No. Peto a la noche. Con tarjeta. ¿Podemos? Sí. Dos expresos dobles sin azúcar. La cuenta, por favor. ¿Y la cuenta? Muchas gracias. Τελευταίες ώρες στη Μάλαγα, πηγαίνουμε προς το αεροδρόμιο. Μέχρι τώρα τα ισπανικά για μένα ήταν μία γλώσσα που μάθαινα και πάντα την άκουγα σε teaching mode. Στην αρχή, τις πρώτες μέρες, ήταν πιο δύσκολο να καταλαβαίνω τι μου λένε ή ντρεπόμουν να μιλήσω, φοβόμουν, γιατί είναι η πρώτη φορά που ταξιδεύω σε μία πόλη που μιλάνε τα ισπανικά. Όμως αυτήν την εβδομάδα κατάλαβα πώς είναι πραγματικά και είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Γενικά ήταν ένα πολύ μεγάλο σχολείο για μένα. Μέχρι και την τελευταία μέρα νιώθω
περισσότερη αυτοπεποίθηση. Θέλω να συνεχίσω να μαθαίνω ισπανικά. Αν σου άρεσε το βίντεο μου, κάνε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου και να θυμάσαι, δεν μαθαίνεις ελληνικά επειδή πρέπει να ξέρεις όλες τις λέξεις και όλη τη γραμματική. Μαθαίνεις ελληνικά γιατί θέλεις να νιώσεις αυτό που νιώθω εγώ τώρα. Να τη ζήσεις αυτή τη γλώσσα στο μέρος, στη χώρα που μιλιέται και που γεννήθηκε.